εκπροσωπώ τους κτηνοτρόφους του νομού Χανίων που κατά πλειοψηφία είμαστε στα ορεινά και έχουμε τώρα μεγάλα προβλήματα με τσιδασικούς χάρτες όπως ανακοινωθήκανε. Δεν έχει αλλάξει κάτι από ό,τι ξέραμε από το παρελθόν. Δηλαδή και προ 5 χρόνια τα ίδια είχαμε συζητήσει. Εμείς θεωρούμε ότι είναι καθαρά πολιτικό το θέμα και πρέπει να λυθεί πολιτικά. Και δεν πρέπει να μεταβάζουμε ευθύνες σε άλλους φορείς που δεν έχουν. Όπου υπάρχει ιδιοκτησία και ό,τι είναι κοινοτικό, ούτε θέλουμε να πούμε ότι τα κοινοτικά θέλουν, τα θέλουμε, ούτε εμείς στην περιουσία μας θέλουμε να μην μπορούμε να μένουμε στα χωριά μας, να μένουμε στα σπίτια μας, αφού ετύχαινε και είμαστε σε ορεινά και πάνω από 1000 υψόμετρο οι μαδάρες και τα μητάτα των παππούδων μας και των προπαππούδων μας. Θέλουμε ένα ξεκάθαρο. Είναι τώρα μια ευκαιρία να γίνει ένα ξεκάθαρο καθεστώς, όπως επίσης πρέπει να γίνει ένα ξεκάθαρο καθεστώς και στα χωράφια τα οποία τώρα έχουν χερισευτεί και είναι ελιές στα πολλά χωριά κοντά αλλά και μακριότερα από τα χωριά, ημιωρινά χωριά τα οποία είναι πλαγιές και έχουν βγει τώρα όλα δασικά. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τόσες χιλιάδες εστάσεις, να κάνουμε τοπογραφικά γιατί μας ευρύνουν σε δεινή οικονομική κατάσταση. Δυστυχώς ο πρωτογενής τομέας έχει περάσει και εμάς που χρειάζονται από τον τουρισμό έχουμε περάσει πάρα πολύ δύσκολα οικονομικά προβλήματα, περιμέναμε στήριξη και όχι να πληρώσουμε καινούργια χαράτσια. Και σε 120 μέρες, σε 110 μέρες δεν μπορούμε, δεν προλαβαίνουμε να γίνουμε τίποτα.